Πώς είναι όταν εγκαταλείπεις τον έλεγχο? Εύκολο καθόλου, σίγουρα. Εύκολο καθόλου, γιατί έχουμε μάθει να ελέγχουμε τα πράγματα. Και πώς μου ήρθε αυτή η σκέψη? Προσπαθούσα να δω πόσο καιρό είμαι στο TikTok και είμαι καμιά 20 μέρες. Ήταν ένα πράγμα που έκανα για πλάκα και εξακολουθεί να υπάρχει και εξακολουθεί να μου δίνει χαρά, να μπορώ να δημιουργώ και ελπίζω ότι έχει κάποιο ενδιαφέρον και για τους ανθρώπους που με παρακολουθούν. Σκεφτόμουν λοιπόν ότι το TikTok συνάδει με την όλη αντίληψη του ταξιδιού που έκανα στην Ιταλία. Όσοι παρακολουθούσαν τα πρώτα μου βίντεο θα είδανε, είχα μιλήσει για το μεγάλο οδηπορικό των 3 μηνών που έκανα στην Ιταλία και τα μεγάλα μαθήματα που πήρα από αυτό, τα οποία τώρα τα εφαρμόζω σε όλα τα πράγματα στη ζωή μου. Ποια είναι η σχέση της Ιταλίας, του οδηπορικού, με το TikTok? Το απροετοίμαστο της υπόθεσης. Το απροετοίμαστο. Μα δεν προετοιμάζω τίποτα απολύτως. Δεν σκέφτομαι πριν τίποτα. Απλά λέω, τώρα θα μπω και θα κάνω ένα βίντεο. Ένα βίντεο που να είμαι εγώ, να μην είμαι fake, να μην προσπαθώ να μοιάσω με κάποιον και να είμαι vulnerable. Vulnerable πάει να πει να είναι τόσο ευάλωτος εαυτός μου, δηλαδή αυτό που είναι πραγματικά, χωρίς κάτι να έχω προετοιμάσει. Υπήρξαν φορές όταν ξύπνησα το πρωί, είπα σήμερα όταν θα κάνω το βίντεο θα μιλήσω για αυτό το θέμα. Ωραία, τι θα πω αυτό. Τελικά όταν ήταν η ώρα να κάνω το βίντεο αυτό δεν μου έβγαινε, γιατί αυτό ήταν προετοιμασμένο. Και αυτό ήταν κάτι που το είχε δημιουργήσει το νοητικό μου, το κεφάλι μου. Μέσα στο κεφάλι μου είχα σκεφτεί ότι πρέπει να κάνω αυτό και αυτό, με εκείνο τον άλλο και τον άλλο τρόπο. Τι μου έμαθε το ταξίδι? Το μεγαλύτερο μάθημα του ταξιδιού. Να εμπιστεύομαι, να εγκαταλείψω τον έλεγχο και να αφαιθώ στη ροή και σε ό,τι μου δώσει. Έτσι λοιπόν, πάρα πολλές φορές είχα μια καταπληκτική ιδέα το πρωί σε σχέση με αυτό που θα ανέβαζα στο TikTok και τελικά ανέβασα ένα τελείως διαφορετικό πράγμα που μου ήρθε ακριβώς την τελευταία στιγμή και που δεν είχε καμία σχέση με το προηγούμενο. Αυτά λοιπόν είναι τα μεγάλα μαθήματα που τα μαθαίνουμε όταν βάλουμε τον εαυτό μας στη διαδικασία, όταν τολμήσουμε να κάνουμε ένα πράγμα που πιστεύουμε ότι μας υπερβαίνει. Όταν τολμήσουμε να αντιμετωπίσουμε τους φόβους μας, τις ανασφαλειές μας και έχουμε πάντα μάθει να ελέγχουμε τα πράγματα. Όταν λοιπόν αφήσεις αυτό το ενέλεγχο και αφαιθείς στη ροή και εμπιστευθείς ότι υπάρχει μια μεγαλύτερη δύναμη από σένα που σε καθοδηγεί και αφήσεις τον εαυτό σου σε αυτό, χωρίς να προσπαθείς να προγραμματίσεις, χωρίς να προσπαθείς να φτιάξεις με το μυαλό σου τα πράγματα, να τα στήσεις, να τα χτίσεις, να τα οριοθετήσεις, να τα προσθέσεις, να τα αφαιρέσεις, να τα πολλαπλασιάσεις και να τα διαιρέσεις. Και αφαιθείς το όλο της ύπαρξής σου. Όταν τελικά αποφασίσεις ότι δεν είσαι μόνο το μυαλό σου είναι κάτι βοηθητικό, αλλά υπάρχει η καρδιά σου, υπάρχει το σώμα σου, υπάρχει η ενέργειά σου, υπάρχει η εσωτερική σου δύναμη, υπάρχει το χαμόγελό σου. Όταν αφαιθείς αυτό, τότε τα πράγματα στη ζωή έρχονται μαγικά. Έχει συμβεί άπειρες φορές στη ζωή μου, επειδή ακριβώς πιστεύω στα θαύματα και στη συγχρονικότητα, να έχουν έρθει όλα με έναν τρόπο μαγικό. Αυτό ήθελα να μοιραστώ απόψε μαζί σας. Να εμπιστεύεστε. Αρχίστε να εμπιστεύεστε και αρχίστε να αφήνετε τον έλεγχο και θα δείτε πόσο τα πράγματα θα έρθουν στη ζωή σας μαγικά.